Καλησπέρα, καλώς ορίσατε και σήμερα στο Eurovision Weekly. Μαζί θα είμαστε μέχρι τις 4 εδώ σε μια εκπομπή γεμάτη με Eurovision. Μαζί είμαστε όμως και στα social media. Μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο Instagram που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας, Eurovision Earth. Πάμε όμως αμέσως να υποδεχτούμε τους καλεσμένους μας. Σήμερα έχουμε κοντά μας έναν μουσικό, έναν καθηγητή μουσικής, ο οποίος όμως, μάλλον εσείς τον γνωρίζετε καλύτερα ως δημιουργό περιεχομένου στα social media. Σήμερα μαζί μας ο Δημήτρης Μπάρμπας ή αλλιώς Mr. Music. Γεια σου, Κέλλη μου. Γεια σου, Δημήτρη μου. Σε ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ. Αλίμονο, χαρά μου μεγάλη. Πέρασε. Μαζί μας είναι όμως και ένας συνάδελφος εξαιρετικός, ο οποίος ενώ έχει διακριθεί έτσι σε πολλά ρεπορτάζ, έχει ασχοληθεί με πολλά ρεπορτάζ, νομίζω ότι η καρδιά του είναι για την Eurovision. Έχει μια ξεχωριστή θέση. Ο Θάνος Κλωνόπουλος. Η καρδιά μου είναι για σένα μόνο πια. Τι μου λες τώρα? Για σένα. Καλώς. Είσαι πάρα πολύ ψηλός. Για να σε φτάνω. Από κοντά, ναι. Μπορείς να καθίσεις. Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαστε μια χαρά, Κέλλη. Έχουμε μπει ήδη σε ρυθμούς Eurovision και η εκπομπή βοηθάει. Μπράβο. Μας έχει βάλει σε μια ροή, έτσι, σε ένα focus. Ξέρετε τι, είναι πολύ σημαντικό αυτό που παρακολουθούμε και τις εξελίξεις κάθε εβδομάδα, νομίζω. Θέλω λίγο τη γνώμη σας για την Κλαβδία και την φετινή μας συμμετοχή. Νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσει ο μουσικός, γιατί αυτό που ξεχωρίζει η Κλαβδία είναι η μουσική της, η φωνή της. Έτσι ναι. ακριβώς. Και αναμένουμε να δούμε και πώς θα είναι η σκηνική της παρουσία. Όλοι έχουμε αγωνία, κάτι. Έχουμε πάρει τα αυτιά μας, αλλά πρέπει να δούμε το τελικό. Οπότε νομίζω πρώτα με τη μουσική, γιατί σε αυτό ποντάρουμε φέτος, έτσι δεν είναι? Και σήμερα, θέλω να σου πω, δεν τον καλέσαμε και τυχαία, γιατί αποκλειστικά σήμερα έχουμε την Κλαβδία όπως δεν την έχουμε ξανακούσει, με την ορχήστρα σύγχρονης μουσικής της ΕΡΤ σε μια μοναδική εκτέλεση, την οποία θα ακούσουμε σε πολύ λίγο. Μείνετε συντονισμένοι γι' αυτό, δεν μπορώ να πω αυτή τη στιγμή περισσότερα. Οπότε, Δημήτρη μου, θα έχουμε. Μπορούμε να σχολιάσουμε ώρα την έκθεση της Φωνής Κλαβδίας. Σαφέστατα. Είναι μια πολύ καλή επιλογή που κάναμε φέτος, τουλάχιστον η προσωπική μου άποψη. Ποντάρουμε στη φωνή και στο τραγούδι και στο νόημα του τραγουδιού. Ακριβώς. Και είναι εκπληκτικό το ότι, επειδή ακούγονται πάρα πολλά κάθε χρόνο για το ποια γλώσσα θα ακολουθήσουμε, αγγλικά ή ελληνικά, όταν η ίδια η ενορχήστρωση, το ίδιο το τραγούδι, μπορεί να μιλήσει και αυτό από μόνο του για το νόημα του τραγουδιού, νομίζω ότι λύνεται και το πρόβλημα της γλώσσας. Ναι, και πολλοί μπαίνουν στη διαδικασία να κάτσουν να μεταφράσουν τα ελληνικά για να καταλάβουν τι λέει το τραγούδι. Και αυτό σημαίνει ότι τους αρέσει πάρα πολύ για να μπουν σε αυτή τη διαδικασία. Είναι και μια δύσκολη γλώσσα τα ελληνικά όσο να είναι. Βέβαια, το θέμα είναι τη βραδιά του τελικού που θα βλέπουν τόσες εκατομμύρια τηλεθεατές να μπορέσουν και αυτοί που σχολιάζουν το διαγωνισμό σε κάθε χώρα να εξηγήσουν ποιο είναι το νόημα του συγκεκριμένου τραγουδιού. Αυτό. Τώρα, από εκεί πέρα η δική μου γνώμη είναι ότι είναι ένα τραγούδι το οποίο επιλέχθηκε από το κοινό. Σίγουρα υπάρχουν διαφορετικές γνώμες, διαφορετικές... Πάντα, κάθε χρονιά τα έχουμε αυτά. Τα έχουμε πάντα. Από εκεί και πέρα όμως είναι μια επιλογή η οποία ένωσε, είναι μια κοινή απόφαση και θα πρέπει να τη στηρίξουμε ως το τέλος και νομίζω ότι θα τα πάει καλά. Γιατί πέρα ότι είναι ένα καταπληκτικό τραγούδι, έτσι να δούμε λίγο και τα διαδικαστικά, δεν έχουμε κάποιο έτσι τραγούδι άλλο από άλλη χώρα το οποίο να ξεχωρίζει για να πεις ότι. Έχουμε κάποια φαβορί, βέβαια. Υπάρχουν κάποια φαβορί, αλλά όχι όπως τις άλλες χρονιές που λέγαμε. Διαφασίζεται το φαβορί. Αυτό, ναι. Οπότε όλα παίζουν στη φετινή Eurovision. Εσείς από όλες τις ελληνικές συμμετοχές μέχρι σήμερα, ποια ξεχωρίζετε, πού θα δίνετε το δικό σας δωδεκάρι? Το δικό μας το δεκάρι. Ναι. Εγώ θα πάω στο Μιχάλη Ραγκετζή και το «Σ' αγαπώ», το οποίο, κακά τα ψέματα, έχει μείνει μέσα μας, έτσι, έχει γράψει για πάρα πολλούς λόγους. Θεωρείς ότι δικήθηκε εκείνη τη χρονιά? Αναδικήθηκε. Ξέρεις τι, δεν ήταν ακόμα Eurovision έτοιμη για τον Μιχάλη Ραγκετζή. Για τον Μιχάλη Ραγκετζή σίγουρα, για αυτή τη λογική τραγουδιών που βλέπουμε ότι έρχεται λίγο αργότερα και σαρώνει. Γιατί τώρα σε μια έτσι γέφυρα που μπορούμε να κάνουμε έχουμε τους Λόρντι, οι οποίοι μπορεί να μην είναι ίδιο το στυλ τραγουδιού, μπορεί να μην είναι ακριβώς παιδιά, αλλά έχουμε να κάνουμε μια κοινή λογική του λίγο πιο βιομηχανικού, του λίγο πιο κωμικού, του λίγο πιο ιδιαίτερου. Extreme, ναι. Λίγο πιο extreme. Ήτανε πολύ μπροστά ο Μιχάλης Ραγκετζής. Το φετινό μας τραγούδι επίσης είναι μια πάρα πολύ δυνατή πρόταση. Και να σου πω λίγο, Κέλλη, επειδή εντάξει, ο περισσότερος κόσμος προφανώς και μπορεί να φτάσει όσον αφορά στη μουσική ανάλυση σε ένα αλφα επίπεδο, σε αυτό που βλέπουμε και ακούμε όλοι. Το συγκεκριμένο τραγούδι μυρίζει προσφυγιά και χωρίς να ακούσει τους στίχους. Και είναι εντυπωσιακό αυτό. Ο τρόπος με τον οποίο χτίστηκε το τραγούδι είναι για να περάσει αυτή την αίσθηση, μια επίκληση στο συναίσθημα η οποία δεν είναι και βεβαιασμένη, μπορούμε να πούμε.
το πιστεύω πάρα πολύ το φετινό μας τραγούδι. Δεν μπορούμε να ξέρουμε ποια θέση θα κατακτήσει, αλλά όταν επιλέξεις να κάνεις μια τέτοια πρόταση σε ένα διεθνή, σε έναν ευρωπαϊκό παύλα διεθνή διαγωνισμό, είναι πάρα πολύ δυνατό σαν στοιχείο. Θα τα δούμε και τα προγνωστικά λίγο αργότερα. Εσένα πώς σου φαίνεται και πού θα δίνεις το δωδεκάρι? Θα απαντήσω την πρώτη σου ερώτηση. Ποια ήταν το αγαπημένο μου συμμετοχή? Η αγαπημένη μου συμμετοχή, πολύ μακράν, είναι της Ανασβήση, γιατί ήταν η πρώτη φορά που εγώ γνώρισα το διαγωνισμό από μέσα. Για το 2006, Το 2006. Που έγινε και στην Ελλάδα. Εκεί με μοιήσανε όλοι οι άνθρωποι και εδώ τη ΕΡΤ και θέλω να τους ευχαριστήσω πάρα πολύ σε όλο αυτό το μαγικό κόσμο που ονομάζεται Eurovision, γιατί δεν είναι μόνο τα τραγούδια. Στο μυαλό μου και πιο πριν ότι ήσουν εκεί για κάποιο λόγο. Όχι, από το 6 δηλαδή. Από το 6 και έχω καταφέρει και έχω καλύψει και έχω βρεθεί σε πάνω από 10 διοργανώσεις. Αλλά αυτή που με έχει στιγματίσει είναι σίγουρα με την Άννα Βύση και που έχει γίνει στην Αθήνα. Τώρα για την Αστερομάτα έχει δίκιο σε αυτό που είπε, ότι όντως και από το βίντεο κλιπ το οποίο βλέπουμε, χωρίς κάποιος να ακούει τους στίχους, καταλαβαίνει ότι θέλει να περάσει ένα μήνυμα προσφυγιάς. Θέλουμε αυτό λοιπόν να περάσει και όταν το δούμε και στις τηλεοπτικές μας οθόνες. Ξέρω ότι κάτι ετοιμάζουν. Ετοιμάζεται εδώ στην ΕΡΤ. Κάποιες πληροφορίες έχω, δεν μπορώ να πω παραπάνω. Αυτό, ας ελπίσουμε να είναι... On stage εννοείς? On stage. Ναι, μπορούμε να πούμε ότι το νόημα του τραγουδιού, του αποχωρισμού, θα αποτυπωθεί κάπως, ίσως με έναν πιο θεατρικό Είναι ο Φωκάς ο Ευαγγελινός, ναι. ο οποίος, εντάξει, είναι εγγύηση σε αυτά τα πράγματα. Ναι. Αυτό, ας έχουμε μια όμορφη εμφάνιση, μια αξιοπρεπή εμφάνιση. Εγώ πάντα αυτό λέω σε κάθε χρονιά που διαγωνιζόμαστε. Και από εκεί και πέρα, ό,τι είναι να έρθει, θα έρθει. Ένας διαγωνισμός είναι μουσικός, αλλά το τραγούδι και τα μηνύματα και όλα αυτά που περνάει ο διαγωνισμός μένουν. Οι θέσεις ξεχνιούνται κάποια στιγμή. Πάμε να δούμε όμως και λίγο τους ανταγωνιστές μας για φέτος. Έχουμε επιλέξει 4 τραγούδια με τυχαία σειρά για να τους γνωρίσουμε λίγο καλύτερα, να τα δούμε μαζί με τον κόσμο και μετά φυσικά θέλουμε την γνώμη σας. Ξεκινάμε με την Γαλλία, τη Λουάν και το Μαμά. J'ai construit ma vie et le vide écran, les questions aussi. Toi tu vas comment? Est-ce que tu vois tout ici? Et j'ai bien changé, j'ai bien grandi. De toi j'ai gardé tout ce qui fait qui je suis. Je fais mieux, je sais où je vais. J'ai arrêté de compter les années. Εντάξει, για όποιον δεν κατάλαβε, η Γαλλία έκανε φέτος τους Ολυμπιακούς. Ήθελαν κάπως να μας το υπενθυμίσουν με αυτό το βίντεο κλιπ. 80.000 άτομα, θέλω να σας πω ότι ήταν μέσα στο στάδιο. Ακούω τη γνώμη σας. Ήτανε στο ημίχρονο ενός αγώνα ράγμπι που είναι πολύ δημοφιλές άθλημα στην Γαλλία και εκεί παρουσιάστηκε για πρώτη φορά η γαλλική συμμετοχή. Πάλι μια μπαλάντα, ένα τραγούδι που... Έτσι πάνε οι Γάλλοι, το πιστεύουν. Ναι, πάνε με μπαλάντες. Συνταγή επιτυχίας, πάμε έτσι. Και δεν πάνε και άσχημα. Πάνε. Μην ξεχνάμε το Μοναμούρ, το Βουαλά, που για μένα ήταν το αγαπημένο μου. Ξέχασα τι έλεγα. Έλεγες για το ναι, ακριβώς. Και το τραγούδι αυτό να πούμε ότι μιλάει για την παιδική, έχει ξεκινήσει από την παιδική της ηλικία και είναι αφιερωμένο στην μαμά της. Ναι. Είναι ένα έτσι τρυφερό τραγούδι, γεμάτο συναίσθημα. Και χρειαζόμαστε backstory εδώ, που πρέπει να το μοιραστούμε και να το πούμε. Ναι. Η Λουάν είναι ένα πάρα πολύ δυνατό πρόσωπο στη Γαλλία. Το γνωρίσαμε και στη χώρα μας μέσω της ταινίας Famille Béguet, που ήταν εξωπραγματική εκεί η παρουσία της και με το τραγούδι Ζεβόλ, που όποιος το σκέφτεται, το έχει δει, κλαίει με μαύρο δάκρυ κάθε φορά που το φέρνουμε στη μνήμη μας. Το 2015 λοιπόν η Λουάν είχε βγάλει ένα άλμπουμ αφιερωμένο στη μητέρα της. Ναι. Και είχε μέσα ένα τραγούδι με τον ίδιο τίτλο ακριβώς, Μαμά. Αυτό το τραγούδι είναι η συνέχεια εκείνου του τραγουδιού. Και πρόσεξε τώρα πώς λειτουργεί αυτό που σου έλεγα σε σχέση με τη μουσική και το να καταλαβαίνω κάποια πράγματα χωρίς να ξέρω καν τη γλώσσα, τη γαλλική. Το συγκεκριμένο τραγούδι λοιπόν είναι η συνέχεια του πόνου που τράβηξε με το χαμό της μητέρας της το 2015, αλλά αυτή τη φορά από την οπτική τη γονεϊκή, γιατί η ίδια έγινε μητέρα. Οπότε το Μαμά εδώ πέρα, αντί να εννοεί τη μητέρα της, είναι δυσυπόστατο και είναι η κόρη της που μιλάει σε εκείνη. Και πρέπει οπωσδήποτε, επειδή δεν ξέρω ο κόσμος γαλλικά, άκου τι λέει το ρεφρέν λοιπόν στα ελληνικά. Είμαι καλύτερα, ξέρω που πηγαίνω, έπαψα να μετράω τα χρόνια και αν κάποτε ήθελα να σταματήσω τον χρόνο, τώρα εμένα με φωνάζει μαμά. Εντάξει. Ναι. Και μόνο αυτό νομίζω ότι αν επικοινωνηθεί
έτσι, αν μπορέσουμε να καταλάβουμε και να βγει προς τα έξω όλος αυτός ο κύκλος της ζωής μέσα από την προσωπική της ιστορία, για μένα, τολμώ και το λέω τώρα που είναι ακόμα πάρα πολύ νωρίς, γιατί ακόμα δεν έχει βγει προς τα έξω όλο αυτό. Ναι. Νομίζω ότι είναι το ακλόνητο φαβορί και νομίζω ότι φέτος. Η Γαλλία Για εμένα, και φέτος νομίζω ότι είναι η στιγμή της. Okay. Της το χρωστάει ο θεσμός. Ναι, και έχει νομίζω φτάσει κοντά, ναι. το χρωστάει και ο θεσμός σε εμάς, διότι έχουμε μια επανάληψη των περσινών. Και έχει να κάνει και με αυτά που θα δούμε συνέχεια, γιατί θα δούμε και τη Σουηδία. Και να σχολιάσουμε, γιατί εγώ θεωρώ ότι έχουμε μια επανάληψη του περσινού σκηνικού, αλλά αυτή τη στιγμή νομίζω ότι το αποτέλεσμα και η κατάληξη θα είναι τούμπα σε σχέση με πέρσι. Και θα το εξηγήσουμε. Όπως και εμάς, όπως το 4 κάναμε τους Ολυμπιακούς, το 5 πήραμε την Παπαρίζου. Ισχύει. Είναι ένα μότιβο, αυτό της Eurovision μάλλον. Να πω κάτι, εμένα δεν μου άρεσε τόσο πολύ, αλλά τώρα μετά από αυτά που μου είπες, κάπως μου το πούλησες. Όχι, δεν είναι ότι το πούλησα. Και πρόσεξε με. Και μιλάμε για. Μας επηρέασες εδώ, Δημήτρη. Και πιστεύω ότι έτσι θα επηρεαστεί και όλος ο υπόλοιπος κόσμος. Ναι. Γιατί τα γαλλικά είναι μια γλώσσα που από μόνη της μοναμού, ας πούμε, επίκυνε στο συναίσθημα κατευθείαν. Ναι. Έρωτας. Εντάξει, είναι πιο γνωστή γλώσσα βέβαια από τη δική μας. Είναι πιο γνωστή γλώσσα από τη δική μας. Αλλά δεν έχει κάποιες λέξεις που τις γνωρίζουμε. Μαμό. Έχει. Μαμό. Ναι. Δηλαδή δεν υπάρχει. Και όχι μόνο Ναι. αυτό, και μάλιστα όλο το hook του τραγουδιού, δηλαδή το βασικό του στοιχείο, είναι μια επανάληψη μίας μόνο λέξης. Το μαμά, ο τρόπος με τον οποίο η Λουάν το κάνει, και πρόσεξε με και το άλλο. Εμπιστοσύνη που έχουν στην κοπέλα που στέλνουν, το official video clip με τις παρεμβάσεις του, με τις διορθώσεις του, OK, είναι μπροστά σε 80.000 κόσμο. Αυτό. Η πρώτη του εμφάνιση. Δηλαδή, Γαλλοί, είσαστε εδώ μαζεμένοι. Τραγούδισε live όμως. Τραγούδισε live. Α, ήταν live αυτό. Είναι live. Υπάρχουν βέβαια πάντοτε όταν βγαίνει ένα επίσημο βίντεο κλιπ, υπάρχουν κάποιες. Από πάνω, ναι. Υπάρχουν Ναι. κάποια από πάνω, Ναι. overdubs λέγονται. Ναι. Παρ' όλα αυτά, καταλαβαίνεις ότι είναι live, καταλαβαίνεις η όλη αισθητική και έχουν τεράστια εμπιστοσύνη στη Λουάν, γιατί μέσα στα οποιαδήποτε λαθάκια και οπισθοδρομήσεις στην τεχνική μας, εκεί πέρα είναι που χτυπάμε στο συναίσθημα. Και ξέρουν πολύ καλό ότι θα το πετύχουν. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Αλβανία με την μπάντα Σκόντρα Electronique και το Germ, ελπίζω να το λέω σωστά, που σημαίνει φωτιά. Pasio te vil berti duket puta Ne perkës një ambulancë Ka kërshtat me arogancë Edhe se të në tanë që s'peshet koha Për punën dhe në nuk kur s'mu takoja Imagina një minut pa u shtarë Për jetima as një shqe në që janë As që vjenera ja ka dhe mline kjo Se më thonë shkoha Kryon e mua një zemër të pastër Në natën të me Të tërgoj dritën ama miserere ama miserere Në zemrën time, zemrën teme Kë minutët e vazhdoj Njerës të mire, njerës pa emër Kërcen fallën shpirti Jarna leti të tajme Ku kam lill sot e haroj Jarna leti të tajme Vazhdo me shnejt, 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 shnejt Λοιπόν, βλέπουμε μία μίξη παραδοσιακής μουσικής, αν μπορούμε να πούμε, με κάποια ηλεκτρονικά στοιχεία. Τα παιδιά, από ό,τι ξέρουν, είναι και μετανάστες δεύτερης γενιάς στην Ιταλία, οπότε έχουν επιρροές και από τις δύο κουλτούρες, και την αλβανική και την ιταλική. Ακούω τη γνώμη σας. Ξεκινήσεις το Ναι, Θάνο, ξεκίνα. Ναι. Δεν είναι κάτι. σε Ενώ τρελαίνει θεωρείται εσένα. από τα φαβορί τραγούδια, δεν είναι κάτι το οποίο με συγκινεί. Δεν ξέρω βέβαια τώρα. Μην ξεχνάμε και αυτό που λέω πάντα είναι ότι είναι ένας τηλεοπτικός μουσικός διαγωνισμός. Βέβαια. Πώς θα είναι η σκηνική τους παρουσία. Και από την πρώτη πρόβα μπορούν να αλλάξουν κιόλα. Έχουμε δει τέτοια παραδείγματα. Και το καλύτερο και την αυθεντική φωτιά Ναι. είχαμε δει σε Τη αυτό το φου- παράδειγμα. τη Φουρέιρα. Την αυθεντική φωτιά Βέβαια. είχαμε δει. Και είχαμε δει και στον ελληνικό τελικό και σε εμάς κάποια τραγούδια τα οποία ξεχώρισαν Ναι. λόγω της συμμετοχής. Σκηνικής παρουσίας. Λόγω της σκηνικής τους παρουσίας. Οπότε. Εμένα μέτριο μου φάνηκε πολύ. Ναι, γιατί υπάρχουν pros and cons που λένε και οι φίλοι μας οι Άγγλοι, δηλαδή τα θετικά και τα αρνητικά. Στα θετικά είναι η πολύ έξυπνη μελωδία που είναι ένα χτυπηματάκι σε πιο ψηλές νότες. Δεν σου μένει όμως. Δεν σου μένει. Εγώ, δηλαδή το έχω ακούσει τόσες φορές για το ρεπορτάζ και δεν μου μένει. Ναι, γιατί Για να το... δεν είναι υποστηριζόμενη από την αντίστοιχη ενορχήστρωση. Και υπάρχει και ένα σημείο μέσα στο τραγούδι που γίνεται και η ανδρική αφήγηση που σε ρίχνει τελείως εκτός. Ναι. Το μόνο στοιχείο που μου αρέσει πραγματικά στο τραγούδι είναι κάτι το οποίο δεν είναι δικό τους. Και είναι από πίσω τα πληκτράκια, τα βιολιά του Mad About You του Hooverphonic. Που είναι ολόιδιο, είναι Ναι, ακριβώς. ναι. Αλλά μην τους το πείτε και τους στεναχωρήσετε. Τι δεν έχει καλλιτέχνη μου, ξαναπες μου λίγο στα αυτή τι είπες. Δεν έχει leitmotiv. Α, πάρα πολύ ωραία. Είναι μουσικός αρχιστέκτης. Ναι. Να περάσει από κάτω η εξήγηση. Ναι. τώρα. Τι είναι αυτό, για εξήγησε μας που δεν έχει. Ναι, είναι κάτι το οποίο δεν. Ας το πάμε όσο μπορούμε για να καταλάβει ο κόσμος. Είναι κάτι το οποίο επαναλαμβάνεται, σου μένει και μπορείς να το τραγουδάς Μπράβο. όταν τελειώσει Α, ωραία. η ώρα. Δηλαδή, αυτό που έχει ως μοτίβο, ως hook,
είναι κάτι το οποίο δεν είναι πολύ εύκολο να σου μείνει. Όχι, δεν σου μένει, σίγουρα. Αυτό. Ναι. Το οποίο δεν είναι δομημένο πάρα πολύ ωραία, δεν έχει καλή ενορχήστρωση. Γιατί είναι φαβορί? Μπορεί κάποιο να δώσει μια Γιατί είναι φαβορί. Εγώ δεν το περίμενα καν να είναι στα φαβορί. Και άμα το δούμε και στοιχηματικά, γιατί το ψάξα λιγάκι. Ο Θάνος απορία εδώ, μου κάνει έτσι, μου κάνει κινήσεις. Έχει απορία. Θέλω να πω σε αυτό που είπε για το μότιβο, το οποίο σου μένει και τα λοιπά. Σε όλα αυτά τα χρόνια της Eurovision που τα καλύπτω, μόνο ένα έχει μείνει, να ξέρεις. Μέχρι και τώρα. Ναι. Να ξέρετε. Για πες. Είστε δύο. Ναι. Εκτός αν μου μιλάς στον πληθυντικό. Δες μας ως ομάδα. Είναι το όπα του Αλκαίου. Ακόμα και τώρα πηγαίνουμε στη Eurovision και όλοι φωνάζουν όπα και έχει μείνει αυτό. Ναι. Ούτε Είναι να πολύ γνωστή λέξη. Ναι. Πολύ λογικό, πολύ Οπότε αυτό τώρα το τραγούδι δεν ξέρω. Δεν βρίσκω κάποιο. Και θα σου πω, είναι και κάτι για να ξεχωρίσει. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια στη Eurovision και είναι και κάτι, αν έχω μια πολύ μικρή ένσταση στο δικό μας τραγούδι, ας πούμε, είναι ότι ίσως πέσαμε λίγο σε μια παγίδα ενορχιστρωτική που έχει να κάνει με κάτι που ονομάζονται pads, δηλαδή όλα αυτά τα ηλεκτρονικά στοιχεία. Νομίζω ότι σιγά σιγά θα αρχίσει να φεύγει αυτό το πράγμα από την Eurovision, γιατί το παραφάγαμε. Οπότε αυτό το τραγούδι παίζει πάρα πολύ πάνω σε αυτό το μοτίβο των pads, όπως λέγονται, και νομίζω ότι δεν θα είναι ούτε καν μέσα στην πρώτη πεντάδα. Πάμε στην Μάλτα, στην Μιριάννα Κόντε και το Serving. I got a secret you should know. Come a little close, I'll whisper slow. I got a secret you should know. Shh, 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 shh. People say don't be so loud. Watch the words coming out your mouth. Hands crossed, don't dare stand down. Follow the crowd, follow the crowd. Pull up, make them all bow down. Shut up, I'ma be real loud. Get up, I don't back down. Follow me now, follow me now. Only lovers, no enemies. Feel around me, clean energy. In my power, higher me. Here's the secret remedy. Why should we let other people decide when we could be having the time of our lives? Δίβα μπορώ να χαρακτηρίσω. Θάνο, θέλω τη γνώμη σου, γιατί να ξέρεις ότι προσπαθεί από το 2017 να πάει στην Eurovision. Φέτος ήταν η τυχερή της χρονιά, τα κατάφερε. Εμένα μου αρέσει αυτό το τραγούδι. Έχει αυτά τα γυροβενησιακά στοιχεία. Το είπα σωστά, το είπα. Ναι, Eurovision. Ναι. Eurovision. Μία φορά το είπες αυτό γράφτηκε τώρα, δεν πειράζει, ναι. Λοιπόν, έχει αυτά τα στοιχεία τα οποία θα το κάνουν να ξεχωρίσει. Έχει στοιχεία τα οποία θα τα βοηθήσουν πάρα πολύ στη σκηνή. Έχει σχηματιστεί έτσι και λίγο σούσουρο από πίσω που χρειάζεται και αυτό που λες. Έχει λίγο σουσού γίνει. Ναι, λόγω του τίτλου του τραγουδιού, για να πούμε για όσους δεν γνωρίζουν ότι ήταν με διαφορετικό όνομα. Τίτλο, βέβαια. Διαφορετικό τίτλο το συγκεκριμένο τραγούδι. Αλλά επειδή αυτή η λέξη που έχουν χρησιμοποιήσει για την αγγλική γλώσσα και για τους Βρετανούς ήταν μια άσχημη λέξη, μια ομολογία. Ζητήθηκε από την ABU να αλλάξει ο τίτλος, άλλαξε, αλλά έχει γίνει έτσι ένα σούσουρο από πίσω, οπότε το βοηθάει και το έσπρωξε λίγο το τραγούδι. Όσο για το μουσικό κομμάτι, αριστερών μου νομίζω είναι πολύ πιο ειδικός από εμένα. Θέλω να κρατήσεις την πληροφορία, γιατί όμως πρέπει να πάμε σε ένα πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, ολιγόλεπτο, και επιστρέφουμε εδώ, έχουμε να κάνουμε, να πούμε σήμερα πάρα πολύ ωραία πράγματα και φυσικά την Κλαβδία μας, Διαφημίσεις. Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε και ήρθε η ώρα για αυτό που σας έχω υποσχεθεί από την αρχή της εκπομπής, δηλαδή να δούμε πολύ διαφορετικά την Κλαβδία μας. Η Κλαβδία λοιπόν, μαζί με την Ορχήστρα Σύγχρονης Μουσικής της ΕΡΤ, ερμηνεύει μοναδικά το Mon Amour. Πριν από αυτό όμως θα δούμε αποκλειστικές δηλώσεις που έκανε εδώ στο Eurovision Weekly και φυσικά πολύ ωραία πλάνα και μετά θα επιστρέψουμε για να την απολαύσουμε. Παρακαλώ. Mon Amour λήψη 1, take 2. Βρισκόμαστε στο ραδιομέγαρο της ΕΡΤ, στα backstage και θέλω να μου πεις τι έγινε εδώ σήμερα. Σήμερα κάναμε ένα γύρισμα για 2 φοβερές επανεκτελέσεις που θα ακούσετε με την Ορχήστρα Σύγχρονης Μουσικής της ΕΡΤ. Ποια τραγούδια θα ακούσουμε? Θα ακούσουμε «Αν θυμηθείς τον όνειρό μου» Μίκης Θοδωράκης και «Honeymoon Song» αντίστοιχα από Beatles και «Mon Amour» από τον Σλιμάν, το φοβερό το Γάλλο, τον εκπρόσωπο της Eurovision. Έχεις αναμνήσεις εσύ από αυτά τα τραγούδια, τα έχεις συνδυάσει με κάτι ίσως? Δεν μπορώ να πω ότι τα έχω συνδυάσει. Κάπως
Θα τα συνδυάσω όμως με αυτό το γύρισμα το οποίο έγινε στη διαδικασία εκπροσώπησης Eurovision αυτό τον καιρό που τρέχουμε με όλα αυτά τα ωραία δημιουργικά πράγματα. Από όλα αυτά τα τραγούδια της Eurovision που έχουμε ακούσει τόσα χρόνια, υπάρχει κάποιο που όταν το είδες και το άκουσες είπες «με αυτό θα πήγαινα κι εγώ»? Ναι, είναι ένα το οποίο έχει χαραχθεί μέσα στην καρδιά μου πολύ βαθιά και είναι το Euphoria της Λορeen. Θα μου πεις κλασικά όλος ο κόσμος, αλλά είμαι κι εγώ μία από αυτούς. Πώς είσαι σε αυτή την περίοδο η προετοιμασία, πώς πάει? Πώς νιώθεις, έχεις άγχος, νιώθεις δημιουργικότητα? Είναι πάρα πολύ δημιουργική περίοδος. Νομίζω ότι το απολαμβάνω πάρα πολύ αυτό, το δημιουργικό κομμάτι. Σίγουρα έχεις άγχος, σίγουρα έχεις πίεση, σίγουρα έχεις κούραση, αλλά όλα αυτά ξεπερνιούνται και ξεχνιούνται όταν το αποτέλεσμα μας δικαιώνει. Νομίζω ότι είμαστε πολύ έτοιμοι να απολαύσουμε λοιπόν την Κλαβδία με την ορχήστρα σύγχρονης μουσικής της ΕΡΤ να ερμηνεύει το Mon Amour που πέρυσι ο Σλιμάν κέρδισε την 4η θέση στη Eurovision. Mon amour, dis-moi à quoi tu penses, si tu sens, désolé si je te dérange. Mon amour, te souviens-tu de nous, de premier rendez-vous, c'était beau, c'était fou. Je t'aime, je sais pas pourquoi, je joue la scène, mais c'est toujours la même enfant qui recommence, on n'entend pas à peine. On en fait quoi? Est-ce que tu m'aimes ou pas? Mon amour, je ferai tout ce que je peux, un océan dans le feu, la possible si tu le veux. Oh mon amour, allez reviens à Paris, faire les pour nous je t'en supplie, je le promets j'ai compris. Je t'aime, je sais pas pourquoi, je joue la scène, mais c'est toujours la même enfant qui recommence, on n'entend pas ma peine. On en fait quoi? Est-ce que tu m'aimes ou pas? Dis-moi l'intro, je t'entendrai. Si tu viens pas, je t'entendrai. Ce but je sais, je le ferai. Rempli d'espoir, je t'attendrai. Je t'aime, je sais pas pourquoi, je joue la scène, mais c'est toujours la même enfant qui recommence, on n'entend pas ma peine. On en fait quoi? Est-ce que tu m'aimes? Est-ce que tu m'aimes? Est-ce que tu m'aimes? Est-ce que tu m'aimes ou pas? Η Κλαβδία μας λοιπόν, αυτό που είδατε ήταν σε πρώτη πανελλήνια μετάδοση εδώ στο Eurovision Weekly και θέλω πριν σχολιάσουμε να πω ότι διευθυντής ορχήστρας ήταν ο Γιώργος Αραβίδης, τη διεύθυνση φωτογραφίας έκανε ο Κώστας Μπλουγουράς και φυσικά τη σκηνοθεσία ο δικός μας Γιάννης Γεωργιουδάκης που είναι σκηνοθέτης και της εκπομπής μας και είναι ο καλύτερος. Γιατί θέλω να το πω αυτό. Στο σκηνοθέτη, βέβαια, δεν γίνεται. Είμαι σίγουρη τώρα είναι στο κοντρόλ και έχει κοκκινήσει. Είναι εκπληκτικός γιατί έχουμε βρεθεί και Να έξω. το. Άρα Γιάννη, μέρα σήμερα. Eurovision, κάνεις κι άλλα. Να κάνουμε μια εκπομπή για τον Γιάννη προτείνω. Ναι. Λοιπόν, πάμε στην Κλαβδία μας, το κορίτσι μας. Ακούω τις εντυπώσεις Λοιπόν, σας. να πάρω το λόγο. Να πούμε ένα πολύ μεγάλο μπράβο στην ορχήστρα σύγχρονης μουσικής. Είναι φανταστική η ενορχήστρωση. Είναι τόσο όσο, χωρίς καμία υπερβολή,
ενισχύει πάρα πολύ τη μελωδικότητα του τραγουδιού που μας εντυπωσίασε πέρσι. Η ερμηνεία της κλαβίας, που ακούω πρώτη φορά, έτσι, εδώ πέρα μαζί. Ναι, δηλαδή είναι ένα live. Μα το είπαμε, πρώτη πανελλήνια μετάταση. Δεν μου το δίνανε, να ξέρετε, δεν μου το δίνανε με τίποτα. Ένα live reaction λοιπόν έχει να κάνει με το εξής. Δίνει μια ελληνικότητα στα γαλλικά που το κάνει ακόμα καλύτερο. Δηλαδή, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το βιμπράτο της κλαβδίας που είναι χαρακτηριστικό της όταν κρατάει κάποιες νότες, το κάνει άλλωστε και στην αστερομάτα. Εδώ πέρα του πηγαίνει εξαιρετικά, το φέρνει λίγο πιο πολύ στην ελληνική πραγματικότητα και άμα το συνδυάσει με τη συνοδεία της κλασικής ορχήστρας, εκτοξεύεται και όσον αφορά τα ηχοχρώματά του. Με λίγα λόγια είναι εξαιρετικό και το γύρισμα. Μπράβο Γιάννη, εξαιρετικό το γύρισμα. Πάρα είναι και ένα πολύ ωραίο. δύσκολο τραγούδι αυτό. Πάρα πολύ δύσκολο. Οι νότες. Βέβαια, έχει να κάνει με την προσαρμογή στον τόνο του κάθε ανθρώπου. Δηλαδή, εδώ δεν δυσκολεύεται η κλαβία να το κάνει αυτό. Είναι πολύ μέσα στο safe zone της, γιατί προτιμήσανε να μην κάνουν κάποιο στοιχείο κορύφωσης και υπερβολής καλλιτεχνικής σε πολλά εισαγωγικά, όπως έγινε με την απομάκρυνση από το μικρόφωνο. Θα ήταν λίγο κίτσι να συνέβαινε, το ξέρανε πάρα πολύ καλά. Έχουμε καθαρά την διατήρηση και την υπεράσπιση της μελωδικότητας του τραγουδιού. Και πραγματικά καταλαβαίνουμε γιατί φέτος η Γαλλία είναι φαβορή, γιατί έπρεπε να το πάρει πέρσι. Ναι, ισχύει αυτό. Θάνο. Λοιπόν, είναι ένα υπέροχο αποτέλεσμα αυτό το οποίο βλέπουμε. Βέβαια, θα είμαι ειλικρινής, δεν μπορώ να μπω εγώ στην ανάλυση που έχει πει ο Δημήτρης. Ναι. Εγώ, σαν τηλεθεατής και που το άκουσα για πρώτη πανελλήνια. Και σαν γνώστης, δεν είσαι μόνο τηλεθεατής. Εντάξει, στο αυτί μου εμένα υπάρχει ακόμα το τραγούδι αυτό από το Σλιμάν, όλο αυτό το εντυπωσιακό το οποίο έκανε πέρσι. Οπότε, βλέποντας κάποιον άλλον. Είναι κάπως πιο διαφορετικό. Έχει μια έτσι, διαφορετικότητα και στο αυτί μου και οπτικά. Αλλά φαίνεται, εδώ δείχνει και τη φωνή της η κλαβδία, το ταλέντο της και με αυτό και μόνο που βλέπουμε δεν μπορώ να φανταστώ τι μπορεί να δούμε από την κοπέλα, από την κλαβδία στη σκηνή της Eurovision. Με το δικό της τραγούδι, με ένα, που είναι πάνω και το της. συναίσθημα και το συναίσθημα όλα. Και όλο αυτό το πάθος που έχει να μας εκπροσωπήσει. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας. Δεν έχω τι να πω. Τόσες πληροφορίες, τη ροή του λόγου. Να μας ξαναέρθετε, θα μας ξανάρθετε. Θα σας ξανάρθουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ να πω ότι καλώς ήρθες σε αυτό το μαγικό κόσμο. Καλώς σας βρήκα. Eurovision, άπαξ και μπήκες, δεν ξαναβγαίνεις ποτέ. Α, ναι, μάλιστα. Θα πας και να τραγουδήσεις κιόλας κάποια στιγμή. Λέτε, όχι παιδιά, είμαι παράφωνη, τελείως. Λοιπόν, πάμε σε ένα δεύτερο πάρα πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε εδώ, Eurovision Weekly, σε πολύ λίγο. Επιστρέψαμε και ήρθε η ώρα να γνωρίσουμε την εκπρόσωπο της Ιρλανδίας, την Έμι, και το τραγούδι της Like a Party, που θέλω να σας πω ότι από πίσω έχει μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Παρακαλώ. Hi, I'm Emmy, and we're representing Ireland this year with Like a Party, and we're so excited. We just got off the stage, and I can't believe this is happening. Wow! You have probably heard about this brave little girl. All we know is that she saved the world. How do you feel about representing Ireland in the Eurovision this year? Though she was I am so excited and honored and grateful to get that chance and experience. And you know, Eurovision has been kind of a childhood dream that we never ever thought would come true. So be able to stand on that stage with my brother, that's just so big and special. There is a very interesting story behind your song, Like a Party. Tell us a little bit about it. Yeah, so it is about the little dog Laika that was sent out in space all alone. And she, you know, her real story is very sad. And when something is sad, I really like to write songs about it. And I wanted to create a scenario for her where she doesn't die, but where she lives on and is happy and is having her own party in the sky instead. Mm-hmm. What will we see from you on stage on Basel? Oh, you know, I really want to keep the heart of the performance that we did on Eurosong in Ireland, but at the same time maybe make it bigger because the stage will be bigger, so yeah. I hope like I never die and that she spins around us still and that she has a party in the air and always will. Tell us
your ritual before you go on stage? Oh, I try to just focus and maybe keep my voice warm. And I try to not think about how many people is watching. And yeah, just. Are you nervous about this night? I do get nervous and very, very excited. Yeah, so I probably will be extremely excited before Eurovision. Which is your goal about your representation this year? I think my goal is to, you know, I have gotten a lot of messages that's like, thank you for this song, because it really helps other people that are animal lovers and that thinks Laika story is really sad. So I think that's my goal. Yeah. Thank you very much. Thank you for having me and thank you for the questions. Γιώργος Μιχαήλ στο στούντιο από το ΙΝΦΕ. Πώς είσαι? Είναι μια χαρά. Χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας. Χαιρόμαστε και εμείς που ήρθες. Θέλω να μας πεις έτσι δύο λόγια για σένα και το ΙΝΦΕ, για όσους δεν γνωρίζουν. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, το ΙΝΦΕ είναι ένα επίσημα, το παλαιότερο και επίσημα αναγνωρισμένο σωματείο στην Ελλάδα από το 1988. Δραστηριοποιούμαστε. Υπάρχει δίκτυο παγκόσμιο με σχεδόν 30 χώρες. Στόχος μας είναι η δημιουργία του πληρέστερου αρχείου της Eurovision από το 1956 μέχρι και σήμερα. Το site μας είναι πλήρως ενημερωμένο. Ναι, ναι. Μπράβο Γιώργο. Η Έμι πώς φάνηκε? Λοιπόν, η Ιρλανδία φέτος δεν μ' αρέσει ιδιαίτερα, για να είμαι ειλικρινής. Αν και έχει ρεκόρ με 7 νίκες και κρατάει το ρεκόρ με τις 3 συνεχόμενες νίκες. Βέβαια ήταν η πιο πετυχημένη η χώρα πριν το 2000. Από το 2000 και μετά είναι η Σουηδία. Ναι. Λοιπόν, θέλω να μου πεις λίγο, γιατί έχεις έρθει εδώ σήμερα να μιλήσουμε για το scoreboard. Το λέω σωστά? Το My Eurovision Scoreboard. Ωραία. Που είναι η εφαρμογή της Eurovision που χρήστες μπαίνουν και δημιουργούν τη δικιά τους δεκάδα και δίνουν βαθμό. Άρα μπαίνουν και ψηφίζουν το τραγούδι που τους αρέσει πιο πολύ. Ναι, 12, 10, 8 κτλ. Ποιες είναι στις πρώτες θέσεις αυτή τη στιγμή? Τι μπορούμε να πούμε από αυτό? Μπορούμε να πούμε ότι στην πρώτη θέση με μεγάλη διαφορά είναι η Αυστρία. Πάει καλά η Αυστρία. Πάει καλά η Αυστρία, ναι. Ακολουθεί η Σουηδία, η Φινλανδία, η Αλβανία και η Μάλτα. Και εμείς είμαστε. Λέγαμε την Αλβανία, να τι είναι. Ναι, την ψηφίζουν. Την ψηφίζει, να την ψηφίζει ο κόσμος. Αυτά τα αποτελέσματα έχουν σχέση τελικά με τα τελικά αποτελέσματα ή μπορεί να δούμε κάτι τελείως διαφορετικό μετά την πρώτη πρόβα, ας πούμε? Συνήθως στον νικητή πέφτουν μέσα. Να. Συνήθως. Και είμαστε τυχεροί φέτος που και η Ελλάδα βρίσκεται στην 7η θέση. Δηλαδή ο κόσμος αγαπάει το τραγούδι μας. Όλο και ανεβαίνουμε, όλα ανεβαίνουμε. Ναι, ο κόσμος αγαπάει το τραγούδι μας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είμαστε στην 7η θέση στην εφαρμογή αυτή. Και γενικότερα παίρνουμε και πολύ καλά σχόλια από όλες τις χώρες. Από όλες τις χώρες και από πρώην νικητές της Eurovision. Μ' αρέσει γιατί κάνεις την πάσα μόνος. Ναι. Αγαπώ. Λοιπόν, εσύ συνάντησες τον Αλεξάνδερ Ρίμπακ, γιατί δεν ήρθες έτσι εδώ, δεν ήρθες με άδεια χέρια. Εννοείται. Μας έχεις φέρει λοιπόν αποκλειστικές δηλώσεις που θα τις δείξουμε εδώ στην εκπομπή μας και θα επιστρέψουμε για να μας πεις και το παρασκήνιο, Ναι, φυσικά. Wonderful members at INFE Greece. I hope that you can contribute very well to the Eurovision community and you can
this year we are very much leading for the heartfelt song of Latvia. It's a very nice artist with a very nice song. Best wishes to Greece. Το πήραμε το 12 και από το Ρίμπακ. Το πήραμε το 12. Εμφανίστηκε ο Αλεξάνδερ Ρίμπακ εδώ στην Αθήνα και το Infegris ήταν εκεί και του πήραμε δήλωση. Ο νικητής του 2009 λατρεύει το τραγούδι μας, όπως μας το είπε. Ναι. Και έχει και το δεύτερο μεγαλύτερο televote score στην ιστορία της Eurovision. Το πρώτο το έχει το Στεφανία της Ουκρανίας. Εν τω μεταξύ, να πω τώρα κάτι άσχετο πάνω σε αυτό. Δεν ξέρω τι κάνει, αλλά βλέπουμε τώρα και τα πλάνα που έχουμε βάλει από την εμφάνιση του 2009. Και τώρα δεν έχει μεγαλώσει δηλαδή καθόλου. Δεν μεγαλώνει καθόλου. Είναι ίδιος. Και είναι και ντυμένα ίδια. Ίδιος. Ναι, ίδιος. Είναι σαν να βγήκε σε σκηνή και μετά τον βρήκες από πίσω και έκανες το backstage. Πρέπει να μας πει το μυστικό της νεότητας. Τον ρώτησες? Τον ρώτησα, δεν μου είπε κάτι συγκεκριμένο. Δεν το μοιράζεται για να μην το κάνουμε κι εμείς. Αυτό ακριβώς. Είναι ίδιος, πραγματικά. Και ήταν και πολύ εντυπωσιακό το τραγούδι. Και θεωρώ είναι και μεγάλη επιτυχία μας που πήραμε δήλωση από τον ίδιο και αρέσει το τραγούδι μας. Είναι σημαντικό. Τι άλλο σου είπε για την Κλαβδία, σου είπε κάτι άλλο? Του αρέσει πάρα πολύ το τραγούδι μας. Πάρα πολύ. Το στηρίζει, αυτό μας είπε. Και είναι σημαντικό ένας νικητής της Eurovision με μεγάλο σκορ που το ψήφισε το κοινό το τραγούδι του, κάτι θα ξέρει καλύτερα νομίζω. Συναντήθηκε και με την Κλαβδία? Δεν το γνωρίζω αυτό, δεν το γνωρίζω. Εσύ από όλες αυτές τις συμμετοχές που έχουμε στείλει όλα αυτά τα χρόνια, Γιώργο, ποια ξεχωρίζεις? Λοιπόν, εγώ θα πω την πρώτη συμμετοχή που μου έκανε αίσθηση, γιατί ήταν και η πρώτη χρονιά που παρακολουθούσα Eurovision, η Ελίνα Κωνσταντοπούλου, το «Πια προσευχή». Και από εκεί και πέρα μου αρέσει πάρα πολύ η Καλομήρα, το My Secret Combination. Η οποία έχει βγει τρίτη, θα μπορούσε να έχει βγει και πρώτη. Θα μπορούσε, απλά ήταν η χρονιά της Ρωσίας. Ναι. Όπως είπαν και οι καλεσμένοι πριν, ότι πάντα η Eurovision επιβραβεύει κάποια χώρα που ίσως της το χρωστάνε. Και θα συμφωνήσω κι εγώ που είπαν για τη Γαλλία. Έχει πολλές πιθανότητες να είναι νικήτρια φέτος. Ναι. Αυτό, ναι. Και από τις φετινές συμμετοχές, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Μπορείς να κάνεις κάποια πρόβλεψη πεντάδας, ας πούμε? Θεωρώ ότι μπορεί να συμβεί κάτι αντίστοιχο όταν είχε κερδίσει η Τζαμάλα με την Ουκρανία, που στο κοινό ο νικητής ήταν διαφορετικός, στις επιτροπές πάλι ο νικητής ήταν διαφορετικός. Σωστά, γιατί πια είναι και αυτό το θέμα με τις επιτροπές. Είναι θέμα, επειδή έχει αλλάξει από τη Σουηδία, τη Στοκχόλμη, άλλαξε ο τρόπος βαθμολογίας και πλέον μετράει και το κοινό και οι επιτροπές. Θεωρώ ότι μπορεί να δούμε μια χώρα η οποία είναι δεύτερη ή τρίτη σε επιτροπές και κοινό, απλά να συμπέσει, να είναι δεύτερη, τρίτη και στα δύο και να βγει πρώτη. Ναι, το έχουμε ξαναδεί αυτό. Το έχουμε ξαναδεί και θεωρώ ότι μπορεί να δούμε κάτι αντίστοιχο και φέτος, γιατί ο ανταγωνισμός είναι αρκετά μεγάλος. Δεν υπάρχει κάποιο ξεκάθαρο φαβορί. Το 2016 είχε συμβεί αυτό, σωστά? Ναι. Ξεκάθαρο φαβορί θεωρώ δεν υπάρχει φέτος. Ναι. Μπορεί να έχουμε εκπλήξεις. Πάντως και για την Αυστρία που τώρα αναφέραμε πριν ότι είναι πρώτη εκεί, είναι ίδιο το τραγούδι με το Νέμο που είχε κερδίσει πέρυσι? Δηλαδή μοιάζει πολύ σε αρκετά στοιχεία. Θα μπορούσε να βγει δεύτερος νικητής ίδιος. Θεωρώ δεν είναι ίδιο τραγούδι. Ναι, έχει πολλές διαφορές. Έχει μεν το κοινό στοιχείο ότι και οι δύο φτάνουν πολύ ψηλά τη φωνή τους, αλλά έχει πολλές διαφορές σαν τραγούδι της Αυστρίας με το περσινό της Ελβετίας. Εγώ θεωρώ μπορεί να κερδίσει η Γαλλία. Και εσύ θεωρείς ότι μπορεί να κερδίσει η Γαλλία? Ναι, το θεωρώ πιθανό. Το θεωρώ πιθανό να έχουμε επανάληψη Ουκρανία με την Τζαμάλα, που κάπως έτσι είχε κερδίσει. Από εκεί πέρα εξαρτάται το αν οι επιτροπές και το κοινό διαφωνήσουν τόσο πολύ. Γιατί το κοινό ψηφίζει πολύ ψηλά τη Φινλανδία, που θεωρώ ότι στις επιτροπές δεν θα πάει καλά. Γιατί? Εμένα προσωπικά το τραγούδι δεν μου αρέσει της Φινλανδίας. Λόγω στίχων, από εκεί πέρα θα δούμε. Γιατί και τα προγνωστικά στις πρώτες θέσεις φέρνουν τη Σουηδία και την Αυστρία. Οι επιτροπές θεωρείς ότι μπορεί να επηρεαστούν από όλα τα προγνωστικά που ακούν από το κοινό? Νομίζω δεν επηρεάζονται. Το αποτέλεσμα, δηλαδή, μένει να δούμε και οι χώρες πώς θα παρουσιάσουν τα τραγούδια τους. Γιατί μην ξεχνάμε ότι πρόκειται για έναν
οπτικοακουστικό διαγωνισμό. Άρα νομίζω θα παίξει ρόλο και το πώς θα παρουσιάσουν οι κόρες τα τραγούδια τους. Γιώργο, θέλω τώρα να διαλέξεις και εσύ που θα δώσεις το δικό σου το δεκάρι. Φυσικά στην κλαβδία μας, ξέρω, θα το έδινες χωρίς. Εννοείται. Δεν έχουμε τώρα την κλαβδία σε αυτά. Την κλαβδία την αγαπώ πάρα πολύ, της στέλνω πολλά φιλιά. Λοιπόν, εμένα 2 τραγούδια μου αρέσουν πολύ φέτος. Είναι η Αυστρία και η Νορβηγία. Και θα διαλέξω όμως την Αυστρία και θα δώσω το δωδεκάρι μου εκεί. Δεύτερη φορά που κλείνουμε με την Αυστρία. Λοιπόν, θα κλείσουμε το βίντεο κλιπ της Αυστρίας. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο Σάββατο στις 3 εδώ στην RT1 Live. Μέχρι τότε να κάνετε ό,τι αγαπάτε. Γεια σας!